Αυτά είναι τα Sony MDR ZX770BN, όπως μπορείτε να δείτε εδώ. Αυτά τα ακουστικά είναι ασύρματα και έχουν εξουδετερώση θορύβου. Για να τα ενεργοποιήσετε, κρατάτε πατημένο για 3 δευτερόλεπτα αυτό εδώ το κουμπί. Για να απενεργοποιήσετε το noise cancelling, πατάτε μια φορά αυτό το κουμπί. Εδώ πέρα υπάρχει είσοδος micro USB, είσοδος audio, μικρόφωνο και το reset. Από εδώ πέρα ρυθμίζετε την αναπαραγωγή. Το σταματάτε το τραγούδι, προχωράτε στο επόμενο κτλ. Από εδώ ρυθμίζετε την ένταση. Και εδώ πέρα έχει ένα ακόμα μικρόφωνο για να μιλάτε στερεοφωνικά. Το μέγεθος μπορείτε να το ρυθμίσετε εσείς όπως θέλετε. Το σκελετός είναι από ατσάλι, ανεξούδετο ατσάλι, και είναι αρκετά ανθεκτικά. Τα μαξιλαράκια, όπως βλέπετε, είναι πολύ μαλακά και έχουν πολύ καλό ήχο. Για να τα συνδέσετε για πρώτη φορά στο κινητό σας, πατάτε κρατημένο για 7 δευτερόλεπτα το κουμπί Power, ώσπου να αναβοσβήνει το λαμπάκι μπλε και κόκκινο. Έτσι. Μπορείτε να τα συνδέσετε και με καλώδιο audio για ενσύρματη αναπαραγωγή. Στην υποδοχή micro USB μπορείτε να συνδέσετε ένα καλώδιο για να το φορτίσετε. Διαθέτουν και υφασμάτινη θήκη για να τα παίρνετε παντού μαζί σας.